Πάμε, αν θέλετε, σε ένα πρόσωπο που μόνο αισιοδοξία μπορεί να μας δώσει και δημιουργικότητα. Έχουν μεγάλο ρόλο αυτά τα δύο στις μέρες που διανύουμε όλο το τελευταίο χρόνο. Το ΣΥΓΜΑ και το Ράδιο Σούπερ, κυρίες και κύριοι, είναι συνοδοιπόροι του Γιώργου Μαζωνάκη σε αυτές τις διαδικτυακές συναυλίες που κάνει με τίτλο «Ευχής έργο», οι οποίες διαθέτουν μάλιστα και έντονο φιλανθρωπικό στοιχείο. Ετοιμαζόμαστε για την δεύτερη πράξη αυτών των συναυλιών, την ερχόμενη Παρασκευή στις 9 το βράδυ. Πάμε λοιπόν να συνδεθούμε με τον Γιώργο Μαζωνάκη. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Χρήσανε, καλησπέρα σε όλη την Κύπρο. Χαιρόμαστε, χαιρόμαστε καταρχάς που έστω και έτσι έχουμε την ευχαίρεια να σε καλησπερίσουμε και να σε έχουμε μαζί μας. Μας έλειψες πρώτα-πρώτα. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Η χαρά είναι και δική μου. Η χαρά είναι και δική μου και ξέρεις πόσο η σχέση που έχω αυτή με τους ανθρώπους στην Κύπρο είναι τεράστια και αρκετά χρόνια. Να σας καλωσορίσω κι εγώ με τη σειρά μου στη δεύτερη πράξη του Ευχής Έργο με τίτλο «Ευαίσθητες χορδές, ευλογημένα χέρια» που με έχεις βοηθήσει και σε αυτή την αποστολή που λέω για τον Μπουζούκι και σε ευχαριστώ πολύ. Ναι, άρα είναι η δεύτερη πράξη αυτής της τριλογίας. Θα σου το πω από την αρχή. Ναι. Ακριβώς. Είναι η δεύτερη πράξη. Είναι η δεύτερη live streaming συναυλία. Το βασικό θέμα της συναυλίας, πέραν του θέματος που είναι το Μπουζούκι φυσικά, που είναι παγκόσμιο το Μπουζούκι, είναι ότι αυτές οι συναυλίες έχουν διάδραση. Δηλαδή, εγώ επικοινωνώ κατευθείαν με τον κόσμο μέσω Zoom και εικόνων δηλαδή. Οπότε υπάρχει η σχέση που θα μπορούσαμε να έχουμε με το κοινό ζωντανά μέσω της οθόνης. Ναι. Που φυσικά δεν είναι όπως θα είναι να είμαστε από κοντά. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα που έχουμε δημιουργήσει και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μπορώ να επικοινωνώ ταυτόχρονα με τον κόσμο την ώρα της συναυλίας. Ναι. Και είναι η δεύτερη αυτή πράξη είναι αφιερωμένη, ευαίσθητες χορδές πρώτα-πρώτα ονομάζεται, ευλογημένα χέρια και είναι αφιερωμένη ειδικά στο Μπουζούκι. Χέρια. Είναι αφιερωμένη στο Μπουζούκι μαζί με το δικό μου ρεπερτόριο. Σύμμαχό μου σε αυτό έχω το Θανάση Πολυκανδριώτη, με τον οποίο συμπορευόμαστε για να γίνει το Μπουζούκι να μπει στη θέση που το αρμόζει, όπως λέω εγώ. Και επίσης θα έχουμε συνδέσεις και από την Κύπρο, να ξέρεις, από ανθρώπους που παίζουν μπουζούκι. Δεν θα σου αποκαλύψω περισσότερα. Και επίσης θα έχουμε και συνδέσεις με παιδιά που παίζουν μπουζούκι ανά τον κόσμο. Μάλιστα. Βέβαια, όλη αυτή η δραστηριότητα έρχεται και ενισχύει αυτή την τεράστια πρωτοβουλία που ονομάζεται Μαζί για το Παιδί. Ήδη παρακολουθήσαμε στις οθόνες. Είμαστε δίπλα στους ανθρώπους. Ναι. Ακριβώς. Ήδη παρακολουθήσαμε στις οθόνες και τον τρόπο που μπορεί κανείς να συμμετάσχει και να βοηθήσει. Υπενθυμίζω ότι τα εισιτήρια. Είναι πολύ βασικό να βοηθήσουμε τα παιδιά στις ακροτικές περιοχές. Υπενθυμίζω ότι τα εισιτήρια προπολούνται και η συναυλία είναι στις 9 το βράδυ την Παρασκευή. Τώρα, διανύσαμε μια χρονιά, Γιώργο, στην οποία είσαι ιδιαίτερα δραστηριότητα. Παρόλη την κλεισούρα ναι. που προϋπόθηκε αυτή η χρονιά, ήταν ναι. μια γεμάτη χρονιά για σένα, έτσι. Βασικά θα πρέπει να πω και θα το ξαναπώ και θα το ξαναλέω μέχρι να κλείσω τα μάτια μου, τέτοιες στιγμές και όχι μόνο, θα πρέπει να είμαστε κοντά στους ανθρώπους που πραγματικά το έχουν ανάγκη. Είναι μια χρονιά που είναι δύσκολη γιατί ακόμα αυτή η χρονιά συνεχίζει. Είμαι από τους ανθρώπους που θέλω να πιστεύω και είναι αρχή της ζωής μου να είμαι αισιόδοξο στα πράγματα και μέσα από το εντός εισαγωγικών κλείσιμο που έχει έρθει όλη αυτή τη χρονιά προσπάθησα να ανοίξω όσο περισσότερο το εσωτερικό μου κόσμο και να δω δημιουργικά τι θα μπορούσα να κάνω από το να πέσω σε μία λέξη που την αντιπαθώ και τα μάλα που λέγεται κατάθλιψη, όπως λέμε για τους περισσότερους ανθρώπους. Κάτι θέλει να μας πει η εποχή, κάτι θέλει να μας πει το πράγμα. Είμαστε όλοι αρκετά κουρασμένοι, πρέπει να επέχουμε περισσότερη υπομονή και μέσω των δημιουργικών πραγμάτων που κάνουμε οι άνθρωποι βγαίνουμε από ένα τεράστιο χάος. Σε αυτό εντάσσεται, αν θέλεις, και αυτό το άλμπουμ Mega Live, το οποίο έδωσες στους... Έχουμε κάνει, ναι. Το Mega Live είναι ένα άλμπουμ που κάναμε, που κυκλοφορεί στο YouTube μου, που ο κόσμος ήθελε τόσο πολύ να το βγάλουμε, που αυτό πράγμα έγινε πραγματικότητα και θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους για την τόσο μεγάλη, πώς το λένε, δίψα που είχαν για να κυκλοφορήσει αυτό το άλμπουμ. Ναι. Όπως επίσης θέλω να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ, Χρήσαντε, αν με επιτρέπεις, σε όλους τους ανθρώπους, γιατί το τελευταίο άλμπουμ που κάναμε Αγαπώ Σημαίνει, 9 στα 10 τραγούδια, μη σου πω 10 στα 10 τραγούδια, γίνανε επιτυχίες που οφείλεται και μόνο στους ανθρώπους που το κάνουν. Δηλαδή,
στα παιδιά μου που λέω στα τραγούδια, τους δώσανε τη θέση που τους αξίζει. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ τον Αντώνη. Το βλέπουμε και από τα ράδια εδώ στο συγκρότημα. Και τώρα κάτι τελευταίο θέλω, γιατί πρόκειται για άλλη μια μεγάλη... Πρόκειται για μια μεγάλη, άλλη μια μεγάλη επιτυχία. Ένα από τα τραγούδια σου μαθαίνω, ή μάλλον έχεις ένα τραγούδι τώρα. Είναι η πρώτη φορά που υπάρχει ένα ελληνικό τραγούδι σε αυτή την τεράστια συλλογή παγκόσμιας πλέον φήμης που ονομάζεται Hotel Cos, έτσι. Είναι μια πάρα πάρα πολύ μεγάλη μου, πώς να το πω, ευλογία που φέτος συμμετέχω σε ένα άλμπουμ που έχουν κάνει Εκκλασιά, σε ένα τραγούδι του Κάρολο Μαυρογέννη και της Ελένας Δραγάλη, που μπαίνει μέσα στη συλλογή των Cost και ταξιδεύει ο ελληνικός λόγος και η ελληνική μουσική, εννοώντας η ελληνική μουσική από Έλληνες συνθέτες εννοώ, σε ολόκληρο τον κόσμο. Το άλμπουμ αυτό βγήκε πριν από μερικές ημέρες και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μπορώ να ταξιδεύω με τη φωνή, το λόγο και τη μουσική. Καλοτάξιδο. Καλοτάξιδο, εύχομαι, καλοτάξιδο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και βέβαια ανανεώνουμε το ραντεβού. Εμείς θα σε απολαύσουμε την Παρασκευή το βράδυ στις 9 ακριβώς. Να είσαι καλά. Πάντα γερός και δημιουργικός. Έχω να σου πω και μια ιδέα τώρα. Ορίστε. Θα έλεγα με τα βραβεία, όπως κάναμε και πέρυσι, θυμάμαι καλά, να βγάλουμε και ένα βραβείο, το οποίο είναι βραβείο για τον Μπουζούκι. Για σκεφτείτε το λίγο. Θα το σκεφτούμε. Να είσαι βέβαιος ότι θα το σκεφτούμε. Βεβαίως. Και θα σου έχουμε απάντηση τις επόμενες μέρες. Να είσαι καλά, Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ. Βεβαίως. Να είσαι καλά. Φιλιά σε όλους τους κύριους. Να είσαι καλά. Να είστε καλά. Τώρα πάμε, κυρίες και κύριοι, τάξτε να μαζέψουμε και τις ειδήσεις.